Ρατίδου και χοροδιδάσκαλος είναι ο κύριος Γιάννης Μίγκα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, αγαπημένα μας παιδιά. Πολιτιστικός Σύλλογος Ακρολίμνης, μέλος του Διεθνούς Συμβουλίου Χορού της UNESCO. Ένας μικρός σύλλογος όμως με πολύ μεγάλη καρδιά, ένας σύλλογος που σκοπός του είναι να διαδώσει και να διασώσει την πολιτιστική μας κληρονομιά. Μικτός σύλλογος, δημιουργήθηκε το 1985, όμως λόγω οικονομικών προβλημάτων διαλύθηκε. Έτσι, το 2006 ενεργοποιήσαμε τον ήδη υπάρχον. Χορεύουμε χορούς από όλη την Ελλάδα. Ο Σύλλογος τα 4 τελευταία χρόνια χορεύει στο Κρατικό Θέατρο Δώρα Στράτου με τελευταία παράσταση στις 5 Ιουλίου για το Παγκόσμιο Συνέδριο Χορού στο Βεάκιο στην Αθήνα, στον Πειραιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνετε. Μου άρεσε κάτι σήμερα, βλέπω ότι ο Σύλλογος έχει πάρα πολλά μικρά παιδιά. Να στηρίζετε την προσπάθεια που κάνουν όλα τα σωματεία, γιατί είναι αυτά που στο τέλος έμεινε να διατηρήσουν όλα τα έθιμα του τόπου μας, για τον ευλογημένο τόπο μας στην Ελλάδα μας. Σήμερα θα σας χορέψουμε χορούς της Θράκης. Θα ξεκινήσουμε με τον χορό Συγκαθιστό. Το τμήμα δεν είναι όλο εδώ γιατί οι περισσότεροι δουλεύουν, αλλά πιστεύω να σας κάνουμε να ευχαριστηθείτε.